έχει γίνει τη πουτάνα. Αν το σφύρα για αυτό μιλάμε ήταν για δούλες. Τι κάνει κόψε κύριε μαλάκα. Λοιπόν, εδώ έχει γίνει το εξής. Δύο επόπτες δίνουν πέναλτι, ο διαιτητής αποφασίζει πέναλτι, μετά το αλλάζει. Ρεπορτάζ στο YouTube, παιδιά. Κύριος ο επόπτης γιατί περιμένει εκεί γάμο το σπίτι. Νίκο! Νίκο! Πέσαμε στην κάμερα ρε μαλάκα, τι τρίσταγε. Δεν φεύγουμε με αμάξι, μόνοι μας θα φύγουμε τώρα. Κόκκινη! Ας τους άλλους. Ήταν άλλο το μάτι. Χιονίσει όφης θα γαμίσει. Άχι στο διάολο. Μουνίδια, πάνω. Έλα ρε νεμίξω ρε! Ο Μπενίστος είναι ο Πακομίλης. Αυτός και πάει τον Άρη στον τελικό. Και κάνει ο Άρης τώρα στην πλάτη. Λοιπόν, Βαγγέ, μια δήλωση για το παιχνίδι, πώς το λες στην εξέλιξη. Ο διαιτητής θα είναι πολύ καλός. Η Οφάρα άδικα παίρνει το διπλό. Άλεξε ένα παιχνίδι που δεν έπρεπε. Ναι, ναι. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι θα μείνει στη μνήμη. Για να πάρουμε το διπλό πρέπει να κάτω μας γαμίσουν ρε μάνα. Πέρα στο κόρνερ. Θυμάσαι μαλάκα τον ελληνικό στην πενταήμερη που είμαστε στο σύνταγμα και έπαιζε το δεκάλεπτο που είχαν διακόψει. Μαλάκα, ναι. Τα περιστέρια. Μαλάκας δεν φεύγει, μου κάνει και τα ακούει. Ξύλο και εκεί, ξύλο και εκεί. Αυτή είναι αγαπημένη, όφη δεν πεθαίνει. Με τον αγρίτη μαλώνει ρε μαλάκα. Ρε, απ' το εγάλο. Τη λίγη το κομπέλι. Να το δεις που μιλάει, πάμε. Έτσι με και που κάνει.